Greek Poker Tour, βρισκόμαστε στο 17ο και τελευταίο level της Day 2. Τα blinds είναι 3.000, 6.000 stand 600. Μετά για την αποχώρηση του Βαγγέλη Ρούσου στο field, οι μόνοι Έλληνες που παραμένουν είναι ο Χρήστος Παπαδάκης, ο Χρήστος Καπράλος, η Λουκία Κυπρέου και ο Στέφανος Κόλιας. Βρισκόμαστε στο τραπέζι της Λουκίας Κυπρέου, του Στέφανου Κόλια και του Χρήστου Καπράλου για να δούμε μια νέα παρτίδα, η οποία θα ξεκινήσει σε λίγα δευτερόλεπτα. Μέχρι στιγμής οι παίκτες έχουν εξασφαλίσει το ποσό των 1.270 ευρώ. 13 παίκτες απομένουν. Το Under the Gun πιάνει κάποιες μάρκες. 12.200 το ποντάρισμα από το Under the Gun. Ο Χρήστος Καπράλος πηγαίνει πάσο. Πάσο και από τον επόμενο παίκτη. Δράση στην Κυπρέου Λουκία, η οποία πετάει τα φύλλα της. Σειρά του παίκτη από τον πάτο να μιλήσει. Κάνει το call. Πάσω το small blind από το big blind το Στέφανος Κόλιας. Πετάει τα φύλλα του. Μονομαχία μεταξύ δύο ξένων παικτών. Για να δούμε το flop. Το flop ανοίγει 3 σπαθί, 7 μπαστούνι, 7 καρό. Ο αρχικός Razer ποντάρει 13.000 μάρκες αυτή τη φορά. Το Button εκεί έκανε μια γκριμη μάτσα. Λέει πώς μπορώ να πάω πάσο. Λέει γίνεται να πασάρω, είναι σωστό. Του λέει όχι, κάνει ό,τι θέλεις. Και τελικά πηγαίνει πάσο.